Ονομάζομαι Αλεξάνδρα Τσιαντή, ήμουνα χημικός μηχανικός και πλέον είμαι αγρότισσα. Έχω ιδρύσει και λειτουργώ το αγρόκτημα Trinity Farm, το οποίο είναι ένα βιοδυναμικό αγρόκτημα και βρίσκεται στην Αγία Τριάδα Φαρσάλων, κοντά στη Λάρισα. Στο αγρόκτημα καλλιεργούμε και παράγουμε δημητριακά, όσπρια, κυπευτικά και εκτρέφω ένα μικρό κοπάδι προβάτων. Επίσης καλλιεργούμε ζωοτροφές, οι οποίες προορίζονται για τη διατροφή των ζώων του αγροκτήματος. Από τα δημητριακά παράγουμε αλεύρι, ζυμαρικά, συσκευάζουμε τα προϊόντα μας και κατά κύριο λόγο διατίθενται συσκευασμένα. Επιπλέον το αγρόκτημα είναι ανοιχτό για εκπαίδευση και κατά κύριο λόγο την εξοικείωση του κόσμου με έναν υγιεινό τρόπο ζωής στα πλαίσια της επαφής με τη φύση και της επαφής με τη βιοδυναμική γεωργία. Επίσης, το κτήμα είναι ανοιχτό για περιβαλλοντική εκπαίδευση νέων ανθρώπων κάθε ηλικίας και μεγαλύτερων ανθρώπων και για σεμινάρια. Στο κτήμα έχουμε υποδεχθεί επισκέπτες στα πλαίσια μιας τουριστικής επίσκεψης στην ευρύτερη περιοχή που το συνδύαζαν με επίσκεψη στο κτήμα μας. Έχουμε κάνει κοινή δράση με την Greenpeace, έχουμε ανοίξει το κτήμα στα πλαίσια των Open Days, όπου οι άνθρωποι μπορούσαν να έρθουν σε επαφή με το αγρόκτημα, τον τρόπο αυτό καλλιέργειας και να γευτούν τα προϊόντα που παράγουμε. Ενώ μέχρι τώρα αυτό γινότανε κάπως σποραδικά, ο σχεδιασμός για το μέλλον είναι να γίνεται σε πιο τακτή βάση. Στο κτήμα έχουμε υποδεχθεί φοιτητές, σχολεία και στα πλαίσια της προσπάθειας να εξοικειωθεί ο κόσμος με την υγιεινή διατροφή και να προσπαθήσει να βάλει αγνά προϊόντα στο τραπέζι του, κάναμε μια προσπάθεια να τους εκπαιδεύσουμε στο ζύμωμα του ψωμιού για να διαπιστώσουν ότι είναι μια διαδικασία εύκολη. Ο βιοδυναμικός τρόπος καλλιέργειας είναι η πρώτη οικολογική προσέγγιση στην ουσία, η οποία ξεκίνησε το 1924 από τη Βόρεια Ευρώπη και βασίζεται στη φιλοσοφία του Ρούντολφ Στάινερ. Στην Ελλάδα η Trinity Farm είναι το πρώτο αγρόκτημα το οποίο εφαρμόζει τη βιοδυναμική μέθοδο καλλιέργειας και έχει πιστοποιηθεί από τον Διεθνή Φορέα Demeter International για ετήσιες καλλιέργειες. Η απόφασή μου να ασχοληθώ με τη γεωργία ήταν κυρίως συναισθηματική, τουλάχιστον έτσι ξεκίνησε, επειδή το κτήμα αυτό εδώ και 100 χρόνια ανήκει στην οικογένειά μου. Από τη στιγμή όμως που πάρθηκε αυτή η απόφαση και σε συνδυασμό με μια ευαισθησία για το περιβάλλον, με οδήγησε στην αναζήτηση οικολογικών μεθόδων εφαρμογής της γεωργίας. Και αυτό τελικά με οδήγησε στο να ανακαλύψω τη βιοδυναμική γεωργία, που είναι μια φιλοσοφία που ταιριάζει πάρα πολύ στον τρόπο που σκέφτομαι και αντιμετωπίζω την πραγματικότητα. Όπως κάθε καινοτόμα προσπάθεια, είτε σε μικρή είτε σε μεγάλη κλίμακα, κάποιος πρέπει να είναι αποφασισμένος ότι θα αντιμετωπίσει δυσκολίες. Μία από αυτές τις δυσκολίες ήταν η έλλειψη τεχνογνωσίας στην χώρα μου, η προσπάθεια να αναζητήσω τεχνογνωσία στο εξωτερικό, που στη γεωργία είναι ακόμα πιο δύσκολο, καθώς αλλάζοντας το κλίμα, αλλάζοντας το θεσμικό πλαίσιο, αλλάζοντας το περιβάλλον, πρέπει να προσπαθεί κάποιος να τα προσαρμόσει όλα αυτά στη δική του πραγματικότητα. Αυτό που φάνηκε ήταν
ανάγκη να υπάρχει γνώση πάνω στο αντικείμενο, το οποίο προϋπέθεται μεγάλη αναζήτηση, η πίστη σε ένα σκοπό, στη συγκεκριμένη περίπτωση στην βιοδυναμική γεωργία, και η διάθεση κάποιος να αναλάβει κάποια ρίσκα. Η συμβουλή που θα είχα να δώσω είναι η πίστη σε αυτό που κάποιος θέλει να κάνει, και εάν υπάρχει ανάγκη να μοιραστεί μια ιδέα ή ένα σκοπό, αυτό να γίνεται σε μια στενή κλίμακα με ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να υποστηρίξουν και να έχουν μια θετική κριτική πάνω σε αυτή την προσπάθεια.